10 διακριτικά σημάδια ότι κάποιος ζηλεύει. Η ζήλια είναι ένα συναίσθημα που μπορεί να κρυφτεί πίσω από φαινομενικά αθώες συμπεριφορές. Αν και δύσκολα αναγνωρίσιμη με την πρώτη ματιά, μπορεί να φθείρει τις σχέσεις και να επηρεάσει αρνητικά την ψυχολογία μας. Ακολουθούν 9 σημάδια που θα σε βοηθήσουν να εντοπίσεις την παρουσία της ζήλιας στη ζωή σου. Πρώτη αιμονή με τα λάθη σου. Ένα άτομο που ζηλεύει συχνά επικεντρώνεται στα λάθη ή τις αποτυχίες σου, ακόμα και τα πιο μικρά, αγνοώντας εντελώς τις επιτυχίες σου. Αυτό γίνεται με σκοπό να σε μειώσει και να σου κλονίσει την αυτοπεποίθηση. Δεύτερη, υπερβολικές ή ακατάλληλες αντιδράσεις. Όταν μοιράζεσαι μια επιτυχία και το άλλο άτομο αντιδρά με εκνευρισμό, ηρωνία ή θυμό αντί για χαρά και ενθουσιασμό, είναι πιθανό να υποβόσκει ζήλια. Η αντίδραση δεν συνάδει με τη θετική περίσταση και συνήθως πηγάζει από εσωτερική σύγκριση. Τρίτος δισταγμός, στο να μοιραστεί χρήσιμες πληροφορίες. Ένας ζηλόφθονος άνθρωπος μπορεί να αποφεύγει να μοιραστεί σημαντικές πληροφορίες, ευκαιρίες ή πόρους μαζί σου. Είτε πρόκειται για επαγγελματικά είτε προσωπικά θέματα, ώστε να διατηρήσει πλεονέκτημα. Τέταρτος, υπερβολικός ανταγωνισμός στα ενδιαφέροντά σου. Μπορεί ξαφνικά να δείξει μεγάλο ενδιαφέρον για τα χόμπι ή τις ασχολίες σου και να προσπαθεί να σε ξεπεράσει. Όχι γιατί τα αγαπάει, αλλά γιατί θέλει να αποδείξει ότι είναι καλύτερος ή. Πέμπτη, ψεύτικα ή ηρωνικά κομπλιμέντα. Μπορεί να σε επενέσει για κάτι, μόνο και μόνο για να ακολουθήσει ένα υποτιμητικό σχόλιο. Μπράβο για τη δουλειά, αν και πρέπει να είσαι συνέχεια αγχωμένος έτσι όπως το πήρες. Ένα τέτοιο σχόλιο σε αφήνει μπερδεμένο και αποδυναμώνει το κομπλιμέντο. Έκτη αλλαγή συμπεριφοράς όταν σε επενούν. Όταν γίνεσαι το επίκεντρο της προσοχής ή δέχεσαι επένους, το άτομο αυτό μπορεί να απομακρυνθεί, να αλλάξει θέμα ή να δείξει εμφανή ενόχληση. Αυτή η αποστασιοποίηση υποδηλώνει δυσφορία απέναντι στην επιτυχία σου. 7. Συνεχείς συγκρίσεις. Η συνεχής σύγκρισή σου με άλλους, ειδικά με τρόπο που υποβαθμίζει τα δικά σου επιτεύγματα, είναι συχνά ένδειξη ζήλιας. Αυτό γίνεται για να μειώσει τη σημασία της επιτυχίας σου και να ενισχύσει τη δική του εικόνα. Η 8η κοινωνική υπονόμευση, η απομόνωση. Ένα ζηλόφθονο άτομο μπορεί να προσπαθεί να σε απομακρύνει από άλλους, να σε αποθαρρύνει από το να συμμετέχεις σε κοινωνικές εκδηλώσεις ή ακόμα και να διαδίδει αρνητικά σχόλια με στόχο να σε απομονώσει. 19η οικειοποίηση ιδεών ή επιτευγμάτων. Όταν κάποιος παρουσιάζει δικές σου ιδέες ή δουλειά ως δικές του, πρόκειται για μία μορφή ζήλιας που κρύβει την ανασφάλεια του ατόμου. Αυτή η συμπεριφορά μπορεί να υπονομεύσει τη φήμη και την επαγγελματική σου πορεία.